Εσύ δεν πιστεύεις. Δεν με ρώτησες. Αλλά τώρα σε ρωτάω εγώ. Και θέλω να μου πεις την αλήθεια. Ανέβηκα ως εδώ πάνω για να μου πεις την αλήθεια, σε παρακαλώ. Πες μου την αλήθεια. Εγώ είμαι η αλήθεια, λέει ο Κύριος. Κοίταξέ το. Πάνω στο σταυρό. Δεν ρωτά. Ανοίγει την αγκαλιά του και μας δέχεται όλους. Δεν ρωτά ποιοι είμαστε. Από πού είμαστε. Αν είμαστε πλούσιοι ή φτωχοί. Εδώ είναι η αλήθεια, Σωτήρη μου. Εδώ η οδός. Εδώ και η ζωή. Όλα τα άλλα της ανθρώπινης αδυναμίας μας είναι. Μην την ψάχνεις την αλήθεια αλλού. Εδώ είναι. Βρε, πάτερ μου, δεν ξέρω τι παθαίνω μαζί σου. Έτσι μου έρχεται να σε κάνω μια αγκαλιά και να σε σφίξω. Αλλά φοβάμαι μη σου σπάζω τα κόκαλα, τέτοιος κοκαλιάρης που είσαι. Αλήθεια. Δεν ξέρω τι παθαίνω. Θα με κάνεις χριστιανό στο τέλος. Θα σε κάνω. Εσύ είσαι περισσότερο χριστιανός από μένα, αλλά δεν το ξέρεις ακόμα. Δεν άφησες αυτά που πήρες από τις κυρίες στην πόρτα του Αντώνη, του Βοσκού. Ποιος? Δεν είναι σύντροφος ο Αντώνης. Κι όμως εσύ πήγες και του τα άφησες όλα, δεν κράτησες τίποτα. Συγκινήθηκες με την ανάγκη του, με τη φτώχεια του. Πώς το έμαθες, ποιος το είπε? Μην τα σκέφτεσαι αυτά. Δεν τα χωράει όλα η κούτρα μας. Κράτα και λίγα στην καρδιά σου. Πες μου ποιος το είπε, σε παρακαλώ. Αυτός που μου είπε ότι αυτό το κάνεις από μικρός. Τι? Δεν έπαιρνες το τυρί από τη μάνα σου και το δίνεις στο Γιάννη τον παράλυτο. Και μια μέρα σου πέσα μες στα βλάκι, μες στο νερό και εσύ κάθισες και έκλαιγες. Το θυμάσαι? Δεν το θυμάσαι? Ποιος σου το είπε αυτό? Δεν το ξέρει κανένας. Να είσαι ευλογημένος, Σωτήρη. Έχεις αγάπη στην καρδιά σου. Να είσαι ευλογημένος. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται.